Σήμερα γίνεται μια σύσκεψη, μια συνάντηση των σωματείων της ΕΑΣΕΡΑΣ Περιφέρειας Πελοποννήσου, προφανώς για να συζητηθούν κάποια σοβαρά θέματα που απασχολούν τις ενώσεις και τα σωματεία κατ' επέκταση. Θα ήθελα να μας κάνετε ένα σχόλιο για τη σημερινή συγκέντρωση. Ναι, σήμερα έχουμε αυτή τη συνάντηση. Εμείς τη λέμε προσυνεδριακή, 9 με 10 Δεκεμβρίου. Είναι η λεγόμενη ΕΠΑΚΑΒ, ένα συνέδριο που γίνεται πτήσιο του ΣΕΓΑΣ, του κεντρικού ΣΕΓΑΣ, όπου εκεί κατατίθεται προτάσεις από όλες τις ΕΑΣ, ενδεχομένως κάποια παράπονα, κάποιες προτάσεις έτσι, για διόρθωση κάποιους διεξαγωγή αγώνων στα όρια των αθλητών, σε όλο το φάσμα του λειτουργίας της Ομοσπονδίας. Και εμείς η τεχνική λοιπόν της ανάπτυξης, εγώ είμαι υπεύθυνος για όλη την Πελοπόννησο. Μία από τις ΕΑΣ που έχουμε στην Πελοπόννησο είναι η ΕΑΣ Περιφέρειας Πελοπόννησου, μεγαλύτερη της Πελοπόννησου. Και εδώ λοιπόν με τους προπονητές και τα στελέχη των ομάδων θα προσπαθήσουμε να καταλήξουμε σε κάποια έτσι επικοδομητική κουβέντα, πιστεύω, με προτάσεις, θέσεις για το μέλλον του στίβου. Απ' την άλλη θα τους κάνω και μία ενημέρωση βέβαια για τα πεπραγμένα της χρονιάς που πέρασε. Είναι μια ευκαιρία βέβαια να κάνουμε, ξέρετε, αυτές τις συναντήσεις είναι καλό να γίνονται, γιατί μέχρι στιγμής κάθε χρονιά αυτό συμβαίνει, βρισκόμαστε στους αγώνες, αλλά ποτέ δεν υπάρχει ευκαιρία να τα πούμε έτσι, να καθίσουμε κάτω να τα πούμε πιο οργανωμένα, ναι, εκτός στίβου. Αυτό ακριβώς θα γίνει σήμερα και πιστεύω θα έτσι, καταφέρουμε να κάνουμε και εμείς την σανιά, δηλαδή να αφήσουμε το στίγμα μας με κάποιες προτάσεις που μπορεί να είναι σημαντικές για την πορεία του στίβου. Γενικότερα, επειδή οι εποχές που διανύουμε δεν είναι και οι καλύτερες δυνατές και ο στίβος πέφτει θύματα εισαγωγικών αυτής της οικονομικής κρίσης. Σε τέτοιες συναντήσεις συνήθως θα υποθούν διάφορα θέματα, προβλήματα τα οποία θα κληθεί η ΕΑΣΕΡΑΣ να αντιμετωπίσει, να βρει λύσεις, να βοηθήσει, ή υπάρχει διάθεση για προτάσεις για θέματα τα οποία θα συμβάλλουν προς την ανάπτυξη του στίβου με κάποιες ενδεχομένως νέες διοργανώσεις ή με κάποιες συνεργασίες μεταξύ σωματείων τοπικών περιφερειών, ώστε να δούμε κάτι καλό στη συνέχεια. Ναι. Ο στίβος αυτά τα χρόνια, μέσα από την κρίση βέβαια, πλήττεται όπως όλα τα αθλήματα, οικονομικά εννοούμε βέβαια. Από την άλλη όμως έχει καταφέρει να ανταπεξέλθει σε αυτή την καινούργια κατάσταση, κρατώντας σταθερό και τον αριθμό των σωματείων και τον αριθμό των παιδιών που γυμνάζονται, και μπορώ να πω ότι έχει και κάποιες αυξητικές τάσεις στα μικρά παιδάκια, σε ακαδημίες. Θα πρέπει λοιπόν εμείς να βρούμε τρόπους να αξιοποιήσουμε στο μεγαλύτερο βαθμό το υπάρχον δυναμικό. Ο ΣΕΡΑΣ απ' την άλλη βέβαια κάνει και τακτικά κάποιες συναντήσεις, προπονητικές συναντήσεις και επιμορφώσεις των προπονητών, οπότε μέσα σε αυτό το πλαίσιο δηλαδή πιστεύω θα καταφέρουμε να βγάλουμε περισσότερους πρωταθλητές, να αναδείξουμε ακόμα και την περιοχή ακόμα περισσότερο. Νομίζω η περιοχή έχει δυνατότητα να βγάλει καλούς αθλητές. Υπάρχει προϊστορία. Υπάρχει προϊστορία. Και βέβαια η κατεύθυνσή μας είναι αυτή, πάντα να βλέπουμε το αύριο και να βλέπουμε αισιοδοξία και σαν μια πρόκληση να αντιμετωπίσουμε το αύριο. Τα σωματεία της περιοχής μπορώ να πω βέβαια ότι έχουμε αρκετά σωματεία, έχουμε μια δράση. Παρόλα αυτά θα θέλαμε ακόμα περισσότερα παιδιά για την νέα περιφέρεια Πελοποννήσου, ακόμα περισσότερους αγώνες και ακόμα περισσότερες διακρίσεις. Σαν ΣΕΓΑ, σαν κεντρικό ΣΕΓΑ, εμείς τους αγώνες που έχει η ΣΕΓΑ περιφέρεια Πελοποννήσου θέλουμε να τους κάνουμε ακόμα πιο σημαντικούς μέσα από κάποιους μηχανισμούς που έχουμε και κάποιους τρόπους, και να σπρώξουμε κάποιους αθλητές να έρθουν να συμμετάσχουν, σημαντικούς αθλητές, να κάνουμε καλύτερες διοργανώσεις γενικότερα και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά να δώσουμε ένα ένασμα για να ανεβεί και άλλο στίβος της περιοχής. Θα θέλαμε με ένα σχόλιο για την σημερινή συνάντηση, που για πολλούς μπορεί να μην σημαίνει κάτι ιδιαίτερο, αλλά για τα μέλη των σωματείων και τις τοπικές περιφέρειες σημαίνει πολλά. Συζητούνται θέματα, προβλήματα και προοπτικές για το άθλημα στην περιοχή της Πελοποννήσου. Ύστερα από μια συζήτηση που είχαμε σαν νέα ΣΕΓΑΣ Περιφέρειας Πελοποννήσου μαζί με τους δύο προσώπους που ανανέωσαν τη θητεία τους στο ΔΣ του ΣΕΓΑΣ και τους ευχόμαστε καλή επιτυχία, είναι κοντά μας όλα αυτά τα χρόνια, είναι αρρωγή στις προσπάθειές μας και έχουν παίξει σημαντικό ρόλο στο να μπορεί ακόμα ο στίβος να κρατηθεί σε διοικητικό επίπεδο και σε ό,τι προβλήματα έχουν στην περιφέρειά μας. Αυτή η συνάντηση λοιπόν είναι μια πρωτοβουλία που πήραμε σε συνεργασία και με την ανάπτυξη του ΣΕΓΑΣ. Έχει έρθει ο τεχνικός ανάπτυξης ο κ. Ορφανόπουλος, έτσι ώστε να βρεθούμε όλα τα σωματεία της περιφέρειας
μαζί και να κοντά και να συζητήσουμε τυχόν προβλήματα που υπάρχουν είτε σε προπονητικό, αθλητικό επίπεδο είτε και σε διοικητικό επίπεδο. Εγώ να καλωσορίσω τον κύριο Αρχολόπουλο, τον κύριο Πουλόπουλο και την κυρία Παχατουρίδου και εύχομαι να έχουμε μια καλή σεζόν φέτος. Μετά από όσα είπε ο πρόεδρος της ΕΑΣ, εγώ θα ήθελα, αφού ευχαριστήσω την ΕΑΣ ΕΓΑΣ Πελοποννήσου, γιατί μας υποδέχεται σήμερα στην Τριβούλη, θα ήθελα να πω ότι αυτή η σημερινή μας συγκέντρωση είναι, μπορούμε να πούμε, η προσυνεδριακή συγκέντρωση, αφού την επόμενη εβδομάδα γίνεται η ΕΠΑΚΑΒ, το συνέδριό μας στο ετήσιο του ΣΕΓΑΣ, στο οποίο κατατίθενται καινούργιες προτάσεις από διαβούλευση που θα γίνει στη δική μας σημερινή συγκέντρωση, όπως και σε άλλες αντίστοιχες ΕΑΣ σε όλη τη χώρα, για να αλλάξουμε τα κακώς κείμενα στο στίβο, εάν υπάρχουν, και να μπούμε στην καινούργια εποχή, την εποχή τη δύσκολη που περνάει η πατρίδα, όπως και ο αθλητισμός λόγω της κρίσης, να ανταποκτούμε στις απαιτήσεις της εποχής και να προσπαθήσουμε να κρατήσουμε το στίβο σε υψηλό επίπεδο. Η σημερινή μας συγκέντρωση εδώ είναι ένα κομμάτι του συνεδρίου μας, προσυνεδριακή, στην οποία θα κατατεθούν απόψεις των σωματείων της περιφέρειας, Πελοποννήσου, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, ιδιαίτερα οι τεχνικοί μας, οι οποίοι καθημερινά αντιμετωπίζουν τα προβλήματα στα στάδια. Πολλά από αυτά, βέβαια, οφείλονται στην παντελή έλλειψη χρημάτων από την πολιτεία, όπως σε εγκαταστάσεις κλπ. Τέλος πάντων, θα πούμε αρκετά από αυτά σήμερα. Αυτά θα μεταφερθούν στην ΕΠΑΚΑΒ το επόμενο Σαββατοκύριακο στην Αθήνα και εκεί πολλά θα κωδικοποιηθούν, θα αλλάξουν διασυλλογικά. Θα προσπαθήσουμε τελικά να κρατήσουμε το επίπεδο του στίβου, όπως είπα, σε μια κατάσταση ανεπτή. Δεν νομίζω ότι έχω να πω κάτι ιδιαίτερο. Θα ακούσετε εξάλλου εδώ σήμερα τις προτάσεις και νομίζω αυτές έχουν αξία από τους τεχνικούς μας και όλοι μαζί θα προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε τα κακώς κείμενα αν υπάρχουν στον κλασικό αθλητισμό. Ο συνάδελφος με κάλεψε εδώ αρκετά. Απλώς αυτή είναι η πρώτη μας συνάντηση και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να βρεθούν όλα τα σωματεία μαζί για να μπορέσουμε καταρχάς να γνωριστούμε, γιατί συνήθως γνωριζόμαστε μόνο κατά τη διάρκεια των αγώνων. Είναι διαφορετικές οι καταστάσεις τότε και τώρα εδώ είναι πιο φιλικό το περιβάλλον και νομίζω ότι αυτό είναι μια καλή αρχή για τη νέα θητεία του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΓΑΣ και νομίζω ότι κάθε βήμα δίπλα στα σωματεία είναι πολύ σημαντικό. Αυτά τα 4 χρόνια που θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε με τα υπόλοιπα και τις άλλες περιοχές της Ελλάδος, αλλά να γνωριστούμε μεταξύ μας, αυτό είναι το πρώτο θέμα, και μετά να δούμε ποια είναι τα προβλήματα που προκύπτουν και πώς μπορούμε εμείς να σταθούμε δίπλα στα σωματεία και στα διάφορα προβλήματα που εμφανίζονται. Αυτά θα ήθελα να πω.